θάνατο του Αλεπούς να μην γίνεται τίποτα. Σας είπα την περίπτωση της Siemens. Να σας πω για την περίπτωση του ΟΠΑΠ, για τη διαφάνεια που λέμε που πήγε το πολιτικό χρήμα και με ποιο τρόπο κινείται. Τι εννοείται, είναι γιατί και εγώ ξέρω κάτι. Για να μην έχουμε υπονοούμενα. Δεν θέλω υπονοούμενα από μένα προς Θεού. Όταν λέμε κάτι όμως να το λέμε και να το συγχαιρετούμε. Όπως το ζητάτε τον κύριο Πάγκαλο, το ζητάω και εγώ από εσάς. Σας το αρνήθηκα. Θα σας το έλεγα μόνος μου αν δεν με ρωτούσατε. Υπάρχει το ερωτηματικό το οποίο βγαίνει από τις εφημερίδες και από όλους εμάς τους επιχειρηματίες. Ποια είναι η σύμβαση που υπάρχει τη Συντραλότ με τον ΟΠΑΠ, η οποία έχει γίνει χωρίς να υπάρξει διαγωνισμός. Υπήρχε διαγωνισμός, ματαιώθηκε και υπάρχει μια απευθεία σύμβαση, η οποία υποτίθεται ήταν 96 εκατομμύρια και σύμφωνα με τις πληροφορίες που υπάρχουν έχει φτάσει τα 300, τα 400 και δεν μπορεί να ξέρει κανείς. Η σημερινή κυβέρνηση. Η προηγούμενη κυβέρνηση. Το τι θα κάνει η σημερινή έρχεται να ανανεωθεί σε λίγο ή όχι, αλλά εμένα δεν με ενδιαφέρει αυτό. Μία διαφάνεια. Σας λέω προηγουμένως που πήγαν τα λεφτά δύο κυβερνήσεων. Εντάξει, πολύπλοκη διαδικασία. Τόσο δύσκολο είναι να μας πούνε πόσα χρήματα έχει πάρει αυτή η εταιρεία από τον ΟΠΑΠ και για ποιο λόγο και για ποιες υπηρεσίες. Και είναι δυνατόν από εκεί και πέρα να πηγαίνουμε στις διασυνδέσεις του παρελθόντος με άτομα, ονόματα, κουμπαριές και να βλέπουμε ότι εκεί πέρα μπορεί να υπάρχει μια συγκάλυψη και να παίρνουν τον έναν επιχειρηματία που είναι εκτός συστήματος και να βγαίνουν και να λένε σαχλαμάρες. Προσέξτε, σας το λέω με τα λόγου γνώσεως τη λέξη σαχλαμάρες. Λέει σαχλαμάρες, δεν είναι ούτε καν ξύλινος πολιτικός λόγος. Έχει ξεφύγει.